να υπάρχει αμφιβολία ότι η επίθεση θα γίνει και από την πλευρά του Αζερμπαϊτζάν, εκτός δηλαδή από τον Περσικό κόλπο, και τότε φυσικά οι Ρώσοι θα αντιδράσουν όπως το έχουν πει κιόλας. Πρόκειται για το ταυτόχρονο χτύπημα σε στρατηγικές τοποθεσίες της Ιρανικής επικράτειας. Σε αυτό το σχέδιο κεντρικό ρόλο ενέχουν όχι ο Περσικός κόλπος, αλλά εδάφη που βρίσκονται στα σύνορα Ιράν και Αζερμπαϊτζάν, από όπου φημολογείται ότι θα ξεκινήσει η εισβολή των Αμερικανικών δυνάμεων και των ανόητων προθήμων συνεμάχων τους. Κλειδί τα σύνορα με Αζερμπαϊτζάν, εμπλοκή Σύρων τζιχαντιστών. Ναι, γιατί θα τους χρησιμοποιήσουν τους Σύρους τζιχαντιστές, γι' αυτό τους έβαλαν και στην κυβέρνηση της Συρίας σε αυτό το σχέδιο. Οι Ιρανικές υπηρεσίες αποκαλύπτουν ότι ήδη 4.000 Αμερικανοί στρατιώτες πλαισιωμένοι από ακραίους τακφιριστές, αυτούς που τρώνε τα σηκώτια των θυμάτων τους, πλαισιωμένοι από αυτούς λοιπόν έχουν αναπτυχθεί στο Αζερμπαϊτζάν ήδη. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας, Σεργέι Λαυρόφ, δήλωσε ότι η επίθεση στο λιμάνι Μπαντάρ Ανζάλι στο Ιράν έχει βλάψει τα οικονομικά συμφέροντα της Ρωσίας και άλλων χωρών της Κασπίας θάλασσας. Οπότε, τώρα αν υπάρξει και εισβολή μέσα στο Ιράν, στο υπογάστριο της Ρωσίας, τα πράγματα θα οξυνθούν περαιτέρω, ουδής μπορείς να προβλέψεις τις ρωσικές κινήσεις. Η πληροφορία αυτή είναι διασταυρωμένη και από άλλους. Και τώρα μου έρχεται στο μυαλό αυτά που είπε σε μια εκπομπή του ο συνταγματάρχης Καλογερόπουλος, ότι δηλαδή και από αυτό το σημείο θα γίνει επίθεση στο Ιράν και μάλιστα το περιμένει μέσα στο Πάσχα, λίγο μετά το Πάσχα. Έχει καλές πληροφορίες ο στρατιωτικός, νομίζω. Αυτά.